σε οικετεύω, συμπέθερε. Δεν κάνει τώρα να πας μέσα. Γιατί του βάζουν κλείσμα και δεν μπορώ να δω. Θα ανησυχήσει. Έφραγμα έπαθε, δεν κάνει να συγχύζεται. Μα τι λες, Ελπίδα, με μένα θα συνεχιστεί ο Αργύρης. Εγώ τον αγαπάω, τον έχω σαν τον πατέρα μου. Του έφερα και πάστες που είναι άρρωστος. Καλέ, να το σκοτώσεις θέλεις. Δεν κάνει να τρώει γλυκά. Τι λες, έτσι θα πάει και χαρούμενος, αυτό που το βάζεις. Να πεθαίναμε όλοι έτσι, γαμό θα ήταν. Έλα ρε Λίδιο, έλα, θα μου λιώσουν και οι πάστες. Όχ, 200 νέοι σατζίδες. Τσιμουδιά σύντροφοι, τσιμουδιά. Αργύρη, τι έγινε ρε γίγαντα, τα άφτισες. Αργύρη μου, ήρθε ο συμπέθερος να σε δει. Γάμο το ξεσταύρι μας, τι να έπαθε. Καρδιά να έπαθε, τι εγκεφαλικό να έπαθε. Καρδιά. Μπα, περίεργο. Σαυλαμένο κάθε. Τι στο διάλογο την είσαι. Δεν πας και του βάλαμε κλείσμα στα αλήθεια. Είναι ακόμα πρωί γι' αυτό. Σιγά παιδί μου. Ρε τι είναι το εδώ πάλι, τι εξάρχει είναι το εδώ. Κύριε Αργύρη, η Νατάσα είναι, κύριε Αργύρη, με θυμάστε? Δεν ξέρω καμία Νατάσα, φύγε. Η Νατάσα, του γιατρού η φίλη. Δεν ξέρω κανένα γιατρό και καμία Νατάσα, φύγε. Μα γιατί δεν με θυμάται? Η Νατάσα είμαι. Δεν ξέρω καμία Νατάσα, είπα, φύγε. Ελπίδα, έλα σου πω 2 λεπτά ψευδόλου κάτι, ιδιαιτέρως. Νατάσα, φύγε γρήγορα πριν σε συλλάβουν. Με θυμάστε? Βέβαια σε θυμάμαι. Έκανα ότι δεν σε ξέρω και να με σε συλλάβουν αυτοί. Ποιοι να με συλλάβουν? Αυτοί οι ασφαλίτες. Ασφαλίτες είναι. Ωραία, Ελπίδα, δεν το συζητάω. Είπα κάτι και τέλειωσε. Καλά, να τον πάρουμε από εδώ τον Αργύρη και να τον πάμε πού? Πού, στο σπίτι σας. Μα τι λες τώρα, σοβαρολογείς? Ο άνθρωπος είναι άρρωστος, χρειάζεται ιατρική περίθαλψη. Και τι έγινε. Ας το φροντίσω εγώ. Να το κάνω εγώ το σπίτι κλινική γαμό. Να το κάνω πολυιατρείο. Θα φέρω νοσοκόμες, μηχανήματα, γιατρούς, ελικόπτερα. Memorial Hospital θα το κάνω. Ό,τι τραβάει ο εξίσου. Δεν ξέρω, συμπέθερε. Θα ρωτήσω και τις κόρες μου και θα δούμε. Εμένα μια φορά η ιδέα δεν μου αρέσει καθόλου. Μα γιατί είναι γαμό της γαμό ιδέες. Και γαμό είναι. Γαμό. Γαμό είναι παιδί μου, αλλά χαλάρωσε μου πας καμιά φάπα. Ξυπνήσανε και τα τσικό τώρα. Άντε. Μήπως έφερες εφημερίδα? Τι εφημερίδα? Φύγε κοπέλα μου, άσε με ησυχό. Δεν σε ξέρω σου λέω. Έλα, χωρίς με τον πουλό. Άμα μιλάμε να καταλαβαίνουμε κιόλας. Άντε καμιά ώρα. Καλά, θα περάσω μετά. Άντε, καλκοκούδουνο. Λοιπόν, Αργύρη μου, γάμο, θα πάμε σπίτι. Μην το δένουμε κιόλας. Μπα, δεν το συζητάμε. Είπαμε συμπεθέρα. Τι δουλειά έχει ο Αργύρης με όλα αυτά τα χαμούρια εδώ πέρα, με όλη αυτή την πλέμπα. Χωρίς παρεξήγηση,